έχουμε όμως μόνιμο, όπως σας έχουμε ενημερώσει και νωρίτερα, στη παρέα μας ο κύριος Κοντός. Καλώς ήρθατε στο Nova 931, κύριε Στράτο Κοντέ. Καλώς σας βρήκαμε και πάλι. Καλησπέρα σας, καλώς σας βρήκα μάλλον, εσάς και τους ακροατές μας. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εδώ και πάλι, σε αυτό το όμορφο ταξίδι. Έτσι συνεχίζεται. Για λίγες μέρες ακόμη. Για λίγες μέρες ακόμη, η αγωνία παραμένει. Να ξεκινήσουμε όμως σιγά σιγά, έχουμε πολλά. Να κάνω εγώ την παρέμβαση, δεν με σύστησε. Λείπει ο Μάρτης από τη Σαρακοστή. Δεν γίνεται γι' αυτό, ναι, μου ξέφυγε, συγγνώμη. Δεν σε έχω συνηθίσει. Έχεις τον ενθουσιασμό της συνέντευξης τώρα. Αυτό είναι, το βρήκες. Λοιπόν, Στέφανος Στεφανόπουλος. Παρακαλώ, χάρηκα πολύ. Κύριε Κοντέ, αγαπητέ Στράτο, Στέφανε καλύτερα στον ελληνικό νομίζω. Γνωριζόμαστε, ναι, και μένα μου βγαίνει πιο εύκολα. Βέβαια οι ακροατές μας που μας ακούν, είσαι ένας άνθρωπος, θα λέγαμε, της πιάτσας, δηλαδή γνωστός για τη δραστηριότητα, έχεις επιχειρηματική δράση, ιδιωτεύεις, οπότε είναι λογικό να γνωριζόμαστε, γιατί τώρα με την ιδιότητα του υποψήφιου δημάρχου έρχεστε στο ραδιόφωνο, αλλά οι προγενέστερες ιδιότητες παραμένουν, έτσι. Η υποψηφιότητα και η ιδιότητα του υποψήφιου δημάρχου δεν μπορεί να αναιρέσει όλο το προηγούμενο και όλες τις σχέσεις που υπάρχουν. Ξαφνικά δεν αλλάξαμε, δεν γίναμε άλλοι άνθρωποι επειδή είμαστε υποψήφιοι δήμαρχοι. Με γνωρίζεις, είμαι ο Στράτος όπως με γνώριζες και όλα αυτά τα χρόνια. Και με αυτή λοιπόν την ιδιότητα θα έχουμε λίγο τον ενικό. Η Αλεξάνδρα δυσκολεύεται έτσι κι αλλιώς και εμένα στον πληθυντικό. Δεν μιλάει χρόνια. Ελεύθερα όπως θέλει ο καθένας. Έτσι. Λοιπόν, να πούμε ότι είμαστε live και στο Instagram, novaradio93.1, και ότι θα μπορέσετε να δείτε και την συζήτησή μας αυτή και στη συνέχεια στο Instagram, αλλά και στο site του Nova Radio. Πάρα πολύ σωστά, και να υπενθυμίσουμε επίσης στους ακροατές μας ότι μας ακούνε και διαδικτυακά στο www.novaradio.gr. Πάμε να ξεκινήσουμε όμως σιγά σιγά. Κύριε Κοντέ, η γνωριμία σας με τους πολίτες αλλά και τους ψηφοφόρους της Ξάνθης έγινε στον πρώτο γύρο των εκλογών στις 8 Οκτωβρίου. Την προηγούμενη Κυριακή. Το αποτέλεσμα σας έφερε στην δεύτερη θέση και σας οδήγησε στο δεύτερο γύρο των εκλογών στις 15 Οκτωβρίου. Πώς αισθάνεστε γι' αυτό, αρχικά? Προφανώς είναι πολύ μεγάλη χαρά και ικανοποίηση όταν νιώθεις πως ο κόσμος εμπιστεύεται την προσπάθεια που κάνεις. Σωστά. Η εμπιστοσύνη του αποτυπώθηκε την προηγούμενη Κυριακή. Επέλεξε να είμαστε στο δεύτερο γύρο και εμείς είμαστε εδώ και δίνουμε τον αγώνα μας έτσι ώστε να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη του και την επόμενη Κυριακή και να είμαστε οι επόμενοι δημοτικοί. Λοιπόν, η εκλογική αναμέτρηση αναμφισβήτητα, έτσι για να ξεφύγουμε και από το πλαίσιο, ήταν πάρα πολύ δύσκολη, περισσότερη από κάθε άλλη φορά, γιατί είχε περισσότερες εκπροσωπήσεις και μάλιστα από έμπειρους ανθρώπους στην πολιτική και στα κοινά του Δήμου. Αυτό το έκανε, όπως είπα, ακόμα πιο δύσκολο. Ποιο ήταν το αβαντάζ για να γίνει αυτή τελικά η διαφορά και να επικρατήσουν οι δύο, ο νυν δήμαρχος με το συνδυασμό του και η Ξάνθη αλλιώς με το δικό σου? Δεν νομίζω ότι υπήρχε σε εμάς, παράδειγμα, κάποιο αβαντάζ ή κάποιο δυσαβαντάζ. Εμείς ξεκινήσαμε να κάνουμε ένα προεκλογικό αγώνα ξεκάθαρα δείχνοντας το ποιοι είμαστε, το πώς βλέπουμε την επόμενη μέρα, το πώς σκεφτόμαστε να οργανώσουμε και να εργαστούμε την επόμενη μέρα, ποιοι είναι οι άνθρωποι μας, και ο κόσμος ήρθε αυτό και το εμπιστεύει. Δεν υπάρχουν πολλά κρυφά σημεία πίσω από αυτό. Είναι μια διαδικασία κατά την οποία δημιουργούνται κάποιες ομάδες οι οποίες απευθύνονται στον κόσμο. Και ο κόσμος μετά έρχεται να κρίνει ποια ομάδα, ποιος επικεφαλής πλέον είναι αυτός ο οποίος θα εκπληρώσει καλύτερα τις προσδοκίες του για την επόμενη μέρα στο Δήμο. Νομίζω ότι η σύγκρουση ήταν περισσότερο από αυτό. Δηλαδή, πώς το εννοώ, τι προσπαθώ να εκμιεύσω, ότι
κάθε αρχηγός μιας παράταξης, ο άνθρωπος που είναι μπροστά, είναι και εμπνευστής ενός σχεδίου με βάση μια προτεραιότητα που βάζει ή αν θέλεις κάποια όρια. Αυτό προσπαθώ αν υπήρξε ή απλά ήταν μια προεκλογική θα έλεγα προσπάθεια και περίοδος, όπως θα μπορούσε κάποιος να τη φανταστεί, δηλαδή με επαφές με το κοινό, με κάποια σλόγγαν και μέχρι εκεί. Όχι βέβαια, ασχοληθήκαμε πολύ ενεργά με τα θέματα και τα ζητήματα της καθημερινότητας και ήμασταν δίπλα στον πολίτη να τον ακούσουμε. Προφανώς και θέσαμε τα όρια μας και τις κόκκινες γραμμές μας. Δεν ήταν μια flat διαδικασία. Ναι. Ήταν μια δυναμική διαδικασία μέσα από την οποία κερδίσαμε πάρα πολλά εμείς προσωπικά από την επαφή μας με τον κόσμο, από την άμεση επαφή με τα προβλήματα που αντιμετωπίσει, δίνοντάς του την προοπτική συγκεκριμένων λύσεων και κάπου εκεί ήρθε και μας εμπιστεύτηκε. Η Αλεξάνδρα έχει να κάνει μια επόμενη ερώτηση. Κύριε Κοντέ, πολιτικά για τους υποψήφιους συνδυασμούς υπήρχαν 3 φιλικοί προς την κυβέρνηση. Έμειναν οι 2 από αυτούς. Πώς σχολιάζετε ότι ορισμένοι πολίτες αποφασίζουν με τέτοια πολιτικά κριτήρια? Να σας είμαι ειλικρινής, το διαχωρισμό αυτόν δεν τον δέχομαι. Εμείς ήμασταν ένας ανεξάρτητος συνδυασμός, ένας πολυσυλλεκτικός συνδυασμός. Είμαστε άνθρωποι κομματικοποιημένοι. Από επιλογή όμως αφήσαμε τις κομματικές μας ταυτότητες έξω από αυτήν τη διαδικασία. Γιατί δεν περισσεύει κανείς. Δεν περισσεύει κανείς στην τοπική αυτοδιοίκηση. Όλους τους θέλουμε δίπλα μας, όλες τις υγιείς δυνάμεις μάλλον τις θέλουμε δίπλα μας, να είμαι ξεκάθαρος. Όλους τους ανθρώπους που έχουν όρεξη και διάθεση να προσφέρουν και να μπουν κάτω από αυτή την ομπρέλα, να έρθουν δίπλα μας για το καλό του τόπου. Δεν ήταν μια πολιτική διαμάχη με όρους κεντρικής πολιτικής σκηνής. Οι άνθρωποι βγήκαν μπροστά και αυτούς τους ανθρώπους θα έρθει να κρίνει και την επόμενη Κυριακή ο Ξανθιώτικος λαός. Εγώ θα ήθελα να κάνω εδώ, αν θέλετε, ένα μικρό σχόλιο. Δεν μου δόθηκε η εντύπωση ότι δόθηκε, όσο έπεσε στη δική μου αντίληψη, πολιτική διάσταση, έτσι, και όχι μόνο από το συνδυασμό η Ξάνθη αλλιώς, αλλά και από άλλους. Παρόλα αυτά όμως υπάρχουν πολλοί άνθρωποι, πολλοί ψηφοφόροι που βάζουν προτεραιότητα ακόμα και στις αυτοδιοικητικές εκλογές την πολιτική χρειά ή προέλευση του υποψηφίου. Αυτό είναι κάτι που δεν μπορεί να αλλάξει, αλλά και ούτε μπορεί κάτι να κάνει ο υποψήφιος. Υπάρχει όμως αυτό σαν σκεπτικό. Θεωρώ ότι υπάρχει, θεωρώ όμως ότι το μεγαλύτερο μέρος του κόσμου επιλέγει την επόμενη δημοτική αρχή, επιλέγει τον ποιον συνδυασμό θα υποστηρίξει με βάση τα πρόσωπα, με βάση τους ανθρώπους, με βάση τα προγράμματα, με βάση αυτό που θα εκπροσωπούν την επόμενη μέρα και όχι με βάση την κομματική τους ιδιότητα. Και θεωρώ ότι αυτό θα πρέπει να ενισχυθεί ακόμα περισσότερο. Γιατί, ξαναλέω, ότι δεν περισσεύουν οι άξιοι άνθρωποι για να διαχωρίζονται ανάλογα με την κομματική τους ιδιότητα, με την κομματική τους ταυτότητα, θα έλεγα. Η αλήθεια είναι ότι σαν μέσος όρος χρειάζεται καλύτερη πολιτική παιδεία στον πολίτη, όχι μόνο για τις εκλογές αυτές, αλλά γενικότερα. Και ένα από τα κομμάτια αυτά είναι ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να μάθουμε και να ζητάμε να εφαρμόζονται τα προγράμματα και οι εξαγγελίες. Συμφωνώ απόλυτα. Το έχει προβλέψει και ο νομοθέτης άλλωστε αυτό, ο οποίος έχει έρθει και έχει υποχρεώσει όλες τις νέες δημοτικές αρχές, οι οποίες αναλαμβάνουν από 1η Πρώτου τη διοίκηση, να καταθέσουν το επιχειρησιακό του σχέδιο μέχρι τέλος Φεβρουαρίου. Τι είναι το επιχειρησιακό σχέδιο? Είναι ο οδικός άξονας πάνω στον οποίο θα κινηθεί η δημοτική αρχή, είναι ο οδικός άξονας ο οποίος θα είναι κοινοποιημένος και θα είναι το συμβόλαιό της με την κοινωνία για να μπορεί ο καθένας να τα παρακολουθεί και φυσικά η δημοτική αρχή, γιατί είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο, την υλοποίησή τους, τις διαφοροποιήσεις που πιθανώς να πρέπει να γίνουν, γιατί ξέρετε όλα αυτά είναι δυναμικά σχέδια. Ναι. Μπορεί να προκύψει κάτι. Υπάρχει ένα μεταβαλλόμενο περιβάλλον. Θα πρέπει να γίνονται αντίστοιχες αλλαγές και αντίστοιχες κινήσεις. Οπότε
Αυτά είναι τα συμβόλαια. Το συμβόλαιο με την κοινωνία και πρέπει να είναι ανοιχτό προς όλους. Για να παρακολουθείτε. Εφόσον βέβαια είπαμε και υπάρχει η πολιτική ευαισθησία με την ευρύτερη έννοια πολιτική, όχι κομματική, ώστε κάποιος να τα παρακολουθεί, αλλά σίγουρα θα υπάρχουν κάποιοι πιο ευαισθητοποιημένοι. Εδώ πέρα να μου επιτρέψετε να πω ότι δεν μιλάμε για πολιτική ευαισθησία. Μιλάμε για παρακολούθηση της καθημερινότητας, της υλοποίησης του ενός προγράμματος που αφορά την καθημερινότητά του. Δεν είναι πολιτικό το ζήτημα, δεν είναι πρακτικό και ουσιαστικό. Και θα πρέπει ο πολίτης να έχει γνώση και να παρεμβαίνει. Και να παρεμβαίνει και εμείς, όπως ξεκινήσαμε με τις ανοιχτές συνελεύσεις, θα δίνουμε λόγο στον πολίτη. Γιατί θέλουμε να ακούμε την άποψή του. Θέλουμε τη διαφοροποίησή του. Θέλουμε τις ενστάσεις του. Γιατί μόνο έτσι θα γινόμαστε καλύτεροι. Και μόνο έτσι όλα αυτά τα σχέδια δεν θα μένουν στα χαρτιά, αλλά θα προχωράνε και θα υλοποιούνται. Το μόνο που θα διευκρίνιζα είναι το θέμα πολιτική, γιατί και αυτό είναι πολιτική, όπως είπαμε, την ευρύτερη έννοια. Αλεξάνδρα. Έχετε πει, πιστεύω, στο νεαρό ότι οι αυτοδιοικητικές εκλογές του Οκτωβρίου αποτελούν μια ιδιαίτερη κρίσιμη στιγμή για τη σύγχρονη ιστορία της Ξάνθης. Σχολιάστε το αυτό, αν θέλετε. Κοιτάξτε, βέβαια είναι μια πολύ κρίσιμη στιγμή. Γιατί ερχόμαστε να αλλάξουμε τρόπο λειτουργίας. Ερχόμαστε να αλλάξουμε νοοτροπία. Ερχόμαστε να αλλάξουμε τις σχέσεις Δήμου-Δημότη. Θεμελιώδεις αρχές και αξίες. Οπότε, ναι, πραγματικά είναι μια ιστορική στιγμή αυτή. Και μια ιστορική στιγμή κατά την οποία πρέπει όλοι να είναι συμμέτοχοι. Ο κόσμος πρέπει να συμμετέχει στις ιστορικές στιγμές. Επιλέγοντας αυτόν θα τον πάει στην επόμενη μέρα. Αυτό το λέτε και με την πλευρά της ευθύνης. Κοιτάξτε, όλοι έχουμε την ευθύνη μας, η οποία βέβαια έχει τη βαρύτητα που μας αναλογεί. Η ευθύνη μας σαν πολίτες είναι να ασκούμε το δικαίωμά μας μία φορά τα 4 χρόνια. Στα 5 τώρα. Στα 5 τώρα θα γίνει, στα άλλα στα 4, γιατί ξέρετε τα φαινόμενα της αποχής παρατηρούνται σε όλο το είδος της εκλογής και στην κεντρική πολιτική σκηνή και στην τοπική αυτοδιοίκηση. Οπότε θα πρέπει να ασκούμε το δικαίωμα που μας δίνει ο νόμος, το δικαίωμα που μας δίνει το Σύνταγμα, που είναι και η μεγαλύτερη δύναμή μας. Η μεγαλύτερη δύναμη της έκφρασης, της επιδοκιμασίας ή της δυσαρέσκειας του πολίτη είναι η ψήφος του. Οφείλω να ομολογήσω ότι είναι μια από τις ενδιαφέρουσες συζητήσεις που έχουμε κάνει και στο παρελθόν για το πώς θα μπορούσε να αιτιολογήσει κάποιος, είτε λίγο πιο λαϊκά είτε λίγο πιο ουσιαστικά για το κομμάτι της αποχής, και ότι υπάρχουν κάποιες εύκολες ατάκες που λέγονται και έχει υποθεί ότι δεν μας βρίσκει σύμφωνους. Ναι. Ξέρετε, μπορώ να το ξαναναφέρω αν θέλετε. Η άποψη δική μου για το κομμάτι της αποχής είναι καταρχήν ποια είναι η ευθύνη δική μας σαν πολιτική πλέον με ομικρογιώτα για αυτή την αποχή. Πρέπει να δούμε ο καθένας να κοιτάζει την ευθύνη του και θεωρώ ότι η ευθύνη μας είναι πολύ μεγάλη. Νομίζω ότι όλο αυτό θα αρχίσει να αλλάζει από τη στιγμή που θα δει ο κόσμος μια δημοτική αρχή η οποία θα είναι δίπλα του. Μια δημοτική αρχή η οποία κατά τη διάρκεια της διακυβέρνησής της θα τον έχει κοινωνό, θα τον έχει συμμέτοχο. Θα νιώθει ότι συμμετέχει στις εξελίξεις. Εκεί θα το κινήσεις και το ενδιαφέρον ακόμα περισσότερο να συμμετέχει στην επόμενη μέρα. Τώρα νιώθει μια απόσταση και το αντιλαμβάνομαι πλήρως. Το καταλαβαίνω και το αντιλαμβάνομαι πλήρως. Δεν συμφωνώ με τη μία άσκηση του εκλογικού δικαιώματος. Προσπαθώ όμως πάντα να μην βρίσκω δικαιολογίες, να βλέπω και να εντοπίζω λάθη που μπορεί να συμβαίνουν για να μπορούμε και να τα λύνουμε κιόλας. Υπάρχει βέβαια και ένα μεγάλο ευρύ ηλικιακό φάσμα που αντιμετωπίζει διαφορετικά κάποια δεδομένα με άλλες παραμέτρους, με άλλο σκεπτικό, και επίσης αυτό αν θα μπορούσε να εφαρμοστεί και να είναι ο λόγος στην αυτοδιοίκηση, θα μπορούσε εν μέρη, αλλά πιο δύσκολα, να εφαρμοστεί και σε εθνικό επίπεδο με τους εκπροσώπους. Συμφωνώ απόλυτα. Όταν προσπαθείς να προσεγγίσεις έναν πολίτη, πρέπει να δεις και αν κατάφερες να το κάνεις στο τέλος. Γιατί ξέρετε, υπάρχει ένα μεγάλο μέρος αποχής, οι περισσότεροι όμως από εμάς πήγαμε, μιλήσαμε όλα αυτά τα χρόνια, έτσι. Πολιτικοί πήγαμε, βουλευτές, τώρα οι δήμαρχοι, οι υποψήφοι δημοτικοί σύμβουλοι. Παρ' όλα αυτά, αυτοί οι άνθρωποι συνεχίζουν να μην θέλουν να πάνε.
Πρέπει όλοι μαζί να το εντοπίσουμε και όλοι μαζί πρέπει να κάνουμε βήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Να αγκαλιάσει ο κόσμος αυτή τη διαδικασία. Ως ένα σημείο, η απαξίωση των θεσμών είναι λίγο πιο έξω από τα σύνορά μας, είναι πιο διεθνές και εξετάζεται σε κάθε περίπτωση. Αλεξάνδρα, έχεις μια πολύ ωραία ερώτηση, την οποία... Την έχω αφήσει για το τέλος. Save the best for last, εντάξει, θα δούμε. Η επόμενη μέρα, κύριε Κοντέ, αν είστε ο αυριανός δήμαρχος της Ξάνθης, ποια είναι η πρώτη ενέργεια και ποιες είναι οι προτεραιότητές σας? Ξεκινάμε κατευθείαν από την πρώτη μέρα να εργαζόμαστε πάνω στην καθημερινότητα του πολίτη. Πάμε να λύσουμε τα απλά, πάμε να λύσουμε αυτά που θέλουν πολιτική βούληση και πολιτικές αποφάσεις, πάμε να ασχοληθούμε με όλα αυτά που μας πληγώνουν και πάμε να δουλέψουμε. Να δουλέψουμε ξεκάθαρα, ανοιχτά προς τον πολίτη, πάμε να ασχοληθούμε με όλα αυτά που τον προβληματίζουν, με όλα αυτά που τον έχουν πληγώσει μέχρι τώρα, για να δώσουμε απευθείας το μήνυμα ότι εδώ ξεκινάει και θα γίνει μια πολύ μεγάλη αλλαγή. Εμείς είμαστε της άλλης σχολής, όχι αυτής που τα αφήνει όλα για το τέλος, για να κάνει εκλογές. Εμείς είμαστε της σχολής που θα μπούμε να δουλέψουμε και στο τέλος να κριθούμε για το έργο μας. Οπότε από την πρώτη στιγμή μπαίνουμε μέσα και δουλεύουμε με πολύ μεγάλη ένταση. Οπότε μπορώ να θεωρήσω ότι αυτή είναι και η δέσμευση προς τους πολίτες και προς τους ακροατές μας για την επόμενη μέρα της νίκης, αν θέλετε, έτσι. Αν μου επιτρέπετε να σας πω ότι καθ' όλη αυτή τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου απέφυγα τις μεγάλες υποσχέσεις. Εχθές συγκεκριμένα ήμουν σε μια συνάντηση πολιτών και στο τέλος μου είπε κάποιος από τους παρευρισκόμενους, εσύ τι θα μας τάξεις? Και η ξεκάθαρη απάντησή μου ήταν ο τρόπος που λειτουργώ από την πρώτη στιγμή που μπήκα υποψήφιος για δήμαρχος, ότι εγώ θα τάξω μόνο ότι θα είμαι δίπλα σε όλους τους πολίτες και θα δουλεύω για το καλό και την ευημερία τους. Δεν θα τάξω ποτέ προεκλογικά και δεν θα πω ποτέ προεκλογικά μεγάλα λόγια και μεγάλες κουβέντες. Φυσικά υπάρχει το πρόγραμμά μας, το οποίο είναι η δέσμευσή μας απέναντί τους, όχι όμως μικροπολιτικά ταξίματα, πολύ δε περισσότερο 2 μέρες πριν τις εκλογές. Είναι κάποια πράγματα που δεν μας εκφράζουν καθόλου. Είναι από τις μεγάλες αλλαγές που είπατε πριν. Είναι από τις μεγάλες αλλαγές. Ότι μπαίνουμε σε μια διαδικασία, δεν τάξαμε. Δεν τάζουμε. Δεν δίνουμε ψεύτικες υποσχέσεις για να αλλιεύσουμε ψήφους. Ξεκάθαρες κουβέντες απέναντι στον πολίτη, γιατί οι εκλογές τελειώνουν και την επόμενη μέρα είμαστε όλοι ξανά αντιμέτωποι με αυτά που είπαμε και με αυτά για τα οποία δεσμευτήκαμε. Νομίζω ότι εγώ έχω καλυφθεί. Και εγώ μπορώ να πω το ίδιο. Και αυτό που μένει να ευχηθούμε είναι καλό κουράγιο για το υπόλοιπο αυτό το μικρό που έμεινε μέχρι την Κυριακή. Να πούμε με μια φωνή τον κόσμο ότι θα πρέπει να ασκήσουν το εκλογικό τους δικαίωμα, να πάνε να ψηφίσουν ό,τι αυτό συνεπάγεται, ό,τι αυτοί αποφασίσουν, αλλά να έχουμε συμμετοχή για να υπάρξει καλύτερη αντιπροσώπευση. Συμφωνώ απόλυτα. Πρέπει όλοι να πάνε και να ψηφίσουν. Όλοι. Είναι απαραίτητη προϋπόθεση, γιατί η φωνή τους έχει δύναμη. Κρατάνε τη δύναμη στα χέρια τους. Οι ίδιοι είναι η δύναμη αυτής της διαδικασίας. Και πρέπει αυτή τη δύναμη που έχουν να την τοποθετήσουν με τον τρόπο που αυτοί θα κρίνουν καλύτερα. Και ελπίζουμε να είμαστε εμείς αυτός ο τρόπος. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από εμάς εδώ, το στούντιο του Nova 931. Καλή επιτυχία να σε ευχηθούμε. Μαζί μας ήταν ο υποψήφιος δήμαρχος Ξάνθης, κ. Στράτος Κοντός. Καλή συνέχεια να σε ευχηθούμε. Να πω ότι ήταν μεγάλη μας χαρά και τιμή που βρεθήκαμε για ακόμη μια φορά εδώ σε αυτόν τον δύσκολο προεκλογικό αγώνα. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία και να ευχηθούμε καλή συνέχεια για την Ξάνθη γενικότερα. Να έχουμε ένα ήσυχο τριήμερο και να πάει ο κόσμος στις κάλπες. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Χατζηγιάννη μας διάλεξε η αγαπητή Αλεξάνδρα για να
προχωρήσουμε. Εξαιρετική. Αλεξάνδρα. Εξαιρετική. Παρακαλώ. Για άλλη μια φορά η συνάντηση αυτή και ήσασταν και γουρλίδες να πω. Είχα πάλι τελευταία εδώ, ήταν η τελευταία μου συνέντευξη και αυτή τη συνέντευξη ελπίζω να είναι και το ίδιο γουρλίδι για αυτή τη φορά, Στέφανη. Για να το δούμε.